Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω κουνουπίδι γιαχνί με κοτόπουλο στο φούρνο όμως. Όλα μαζί στο φούρνο, εύκολα και γρήγορα και μπορείτε να κάνετε όπως λέω πάντα και τις άλλες σας δουλειές. Και πιο υγιεινό, Μιχάλη μου, θέλει τηγανίσματα και ιστορίες. Μάλιστα. Πίσω έχω τη μούγκρα. Που κάναμε βίντεο πρόσφατα. Θέλει ανακάτεμα. Ναι, εγώ την ανακατεύω έτσι. Είναι ένα ορεκτικό απίθανο. Φτιάξτε το φίλες μου, όπως λέω και στο βίντεο μου, και θα ξαναμιλήσω ο Ρόκης μας ακούει έξω και φωνάζει. Ήταν ατάχτος όμως και εύκολα στον έξω. Ναι, ήταν μες στα πόθηκια μου. Και συνεχίζουμε. Χάτε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι απλά και εύκολα. Είναι το κουνουπίδι μας, το πλένουμε. Πόσο κουνουπίδι? Εμένα ήταν 800 γραμμάρια το κουνουπίδι, ήταν και πολλά μεγάλο. Μέτριο κουνουπιδάκι. Έπλυνα το, έκοψα το, έπλυνα το. Εστράγγιξα το και έβαλα το στο δισκάκι μου μαζί με λίγες πατατούλες, περίπου 300 γραμμάρια, αλλά τούτο μπορεί να... Ο καθένας. Βέβαια, θες παραπάνω πατατούλες θα βάλεις. Είναι το κοτόπουλο μου, είναι χωριάτικο, ελευθεράς βοσκής, βλέπεις το. Που είναι κίτρινο. Είναι κίτρινο. Πόσο κοτόπουλο? Είναι 800 γραμμάρια το κοτόπουλο μου. Είμαστε μόνοι μας αποκλεισμένοι. Συνεχίζουμε. Μα πρέπει να τρώμε όμως. Εμείς πρέπει να συνεχίσουμε να ζούμε. Επίσης, Μιχάλη μου, είναι το κρεμμυδάκι, είναι ένα μέτριο μπρος. Μεγάλο. Ήταν 200 γραμμάρια, αλλά το κόβω έτσι, φετούλες. Μάλιστα. Έχω ένα ποτήρι χυμών ντομάτας, 200 γραμμάρια. Παχύρευστο το βλέπω. Εντάξει, όμως έχει χυμός ντομάτας. Ναι. Είναι 3/4 του ποτηριού ελαιόλαδο πάντα στα φαγητά σας. Αλάτι, πιπέρι και νεράκι όσο χρειαστό. Και μισό κουταλάκι ζάχαρη. Έναν άψο φούρνο, είχαμε τον αναμένο και ο Μιχάλης έσβησε μου τον για να μην ακούγεται θόρυβος, αλλά πρέπει να τον άψω να συνεχίσει στους 200 στον αέρα. Και αρχίζω να το απλά και όμορφα. Τα ρίχνεις όλα μέσα. Μπαίνει το κουνουπίδι μου, μπαίνει το κρέας, έναν ταψί να είναι άνετα μέσα, εμένα μου αρέσει να είναι άνετα, να μην είναι το ένα πάνω στο άλλο, να μπορούν να ψηθούν ωραία. Το κρεμμύδι έτσι, όσους δεν τους αρέσει να είναι τόσο μεγάλο, ας το βάλουν πιο μικρό, εμένα μου αρέσει να φαίνεται έτσι. Θα μπει το ελαιόλαδο μας, τώρα να βάλω λίγο, για να το ανακατέψω και να δω το χυμό της ντομάτας. Θα το βάλουμε έτσι. Τα ανακατεύω με την κουτάλα μου, έτσι, να πιάσουν παντού. Τούτο πρέπει να το κάνετε για να πιάσουν παντού, να χρωματιστούν, να λαθιαστούν. Το αλατάκι μου. Πόσο περίπου? Μιχάλη μου, καμιά κουταλιά είναι να θέλει. Εμείς θα βάλουμε καμιά κουταλιά, ο καθένας βάζει όσο θέλει πάλι. Το αλάτι με αλάτι, πιπέρι. Έχει που βάλουν και καθόλου. Είναι θέμα του καθενός. Βέβαια. Και τούτα μπορεί να τα κόψουν και πιο μεγάλα και πιο μικρά. Είναι ωραία να λίγο μεγαλούτσικα. Είναι όμορφα να κάτσουν μέσα στο πιάτο και να φαίνονται έτσι μπουκέτα ωραία. Και πιπεράκι, Μιχάλη μου. Ξεχάσαμε τη ζαχαρίτσα. Πιπέρι. Τώρα να βάλω λίγο. Και βάλεις και ένα κουταλάκι ζάχαρη. Να βάλουμε μισό κουταλάκι ζαχαρίτσα. Προσθέτεις τώρα μισό κουταλάκι ζάχαρη. Ναι. Ανακατεύουμε. Να ρίξω λίγο νεράκι, και βάλουμε πολύ και στη διαδικασία, αν δούμε και να χρειαστεί, προσθέτουμε. Άμα βάλουμε πολλά νερά, δεν ψήνονται τα φαγητά μας και χάνουν και τη γεύση τους. Έβαλα περίπου, φίλες μου, 100 ml. Τώρα, να βάλω το ελαιόλαδο. Το υπόλοιπο ελαιόλαδο από πάνω. Ναι. Βάλουμε το νερό και μετά ξαναβάλουμε ακόμα λίγο έτσι λαδάκι για να μην μας το πάρει το νερό από κάτω. Ωραία. Και την ντοματόνα βάλω έτσι για να μείνει κόκκινο από πάνω. Αλλά ο Μιχάλης επειδή παραπονιέται ότι έμεινε μέσα. Στην άκρη κάπου. Ναι, έτσι είναι. Μιχάλης επειδή παραπονιέται ότι έμεινε μέσα στο ποτήρι. Θα το ρίξω παραπάνω για να χάσω την ομορφιά του. Και πάμε. Τελειώσαμε, Μιχάλη μου? Ναι. Και πάει στο φούρνο, στους 200 είπες στον αέρα. 200, ξεσκεπαστό
Εμείς να βάλουμε Ακόμα λίγο πιπέρι. βέβαια. Αυτό είναι περιορέξιος, φίλε μου. Και θα το παρακολουθούμε. Το σκοτεινμένο. Κάνουμε έτσι να γυρούν το ταψί μας. Το αλατάκι μας νομίζω είναι καλό. Ακόμα λίγο αλάτι λοιπόν. Μιχάλης επειδή το τρώει. Α, και ώρα καλή. Πάμε. Είναι εύκολο. Ναι. Πάμε. Και Και θα θα- παρακολουθούμε. Έχουν περάσει, Μιχάλη μου, μισή ώρα περίπου. Να δούμε μια ματιά το φαγητό μας. Μια χαρά πάει. Μια χαρά. Πολύ ωραίο. Θέλει νερό, ναι θέλει. Όχι, θέλει. Άνοιξε το φούρνο σου. Φίλες μου, να το χαμηλώσω στους 180 ακόμα λίγο και να το αφήσω Να ψηθεί σιγά-σιγά. Είναι πιο ωραία το φαγητό να ψήνεται αργά-αργά. Και συνεχίζω. Θα το ξαναδούμε, Μιχάλη μου. Πέρασε μια ώρα από την αρχή που το βάλαμε. Να δούμε τι γίνεται. Το κουνουπίδι μας. Ωραίο. Ευχαριστώ. Πλησιάζει, α. Κοντεύει. Πατάτες είναι που λες εσύ. Και πατάτες. Θέλουν ακόμα λίγο οι πατάτες. Θέλουν ακόμα λίγο. Ναι. Το κρέας, βάζεις το πυρούνι σου μέσα, τι λέει. Μιχάλη μου, να το στο πόσο τώρα. Το σκεπάσεις καλύτερα. Ναι, για να μην μου αρπάξει, διότι προς το Δεν τέλος. θέλει άλλο νερό, έχει Όχι, αρκετά. έχει το νερό του. Τώρα υγρά. στο τέλος θα το βάλω για να μου μαλακώσουν πιο πολλά και πατατούλες και να μην μου το αρπάξει κιόλας. Δεν θέλει άλλο νερό να πω. Όχι, θέλει, μου έκανε το νερό του. Άρα θα το σκεπάσεις τώρα. Ναι, και θα μπει στο φούρνο ξανά. Θερμοκρασία θα την αφήκεις σε 180. Ναι, ναι. Αφού είναι να το σκεπάσουμε, να το αφήσουμε 180. Α, σκέπας το. Ναι, τι ωραίο. Και πάει στο φούρνο. Πάει στο φούρνο για να μην μας το αρπάξει από πάνω. Με μας ξεροκαεί το κουνουπίδι που εξέχει πάνω από τα... Φίλες και φίλοι μου, έχουν περάσει 1 ώρα και 45 λεπτά. Το φαγητό μας πρέπει να είναι έτοιμο. Να δω, τώρα να δούμε. Αχνιστόν, ωραίο. Ωραίο, τώρα να δούμε καμιά πατατούλα ρε Μιχαλάκη μου. Αν είναι ψημένη. Και αν είναι ψημένη, είναι έτοιμο. Λιώνει, είναι ψημένο. Λιώνει. Έτοιμο. Μια χαρά. Θα χαμηλώσω το φούρνο μου στους 150 και θα τους αφήσω ακόμα έναν τεταρτάκι, συνολικά να μας πάρει 2 ώρες. Α, ουσιαστικά ψήθηκε, χαμηλώνεις το. Χαμηλώσα το στο 150. Ωραία, στους 150. Άλλο πρόσφορο. Είναι έτοιμο και τούτο. Είναι έτοιμο να το βάλουμε. Επ' ευκαιρίας που άναψα το φούρνο. Μετά από 2 ώρες περίπου στο φούρνο, να δούμε το φαγητό μας. Αφήκαμε το και ξεσκεύαστο. Ωραίο. Καταστήθηκε. Τι ωραίο. Έδεσε. Τι ωραίο. Ωχ, δε Μιχάλη μου, το ελαιόλαδο Ούτε του. που ξεροκαεί τα κουνουπίδια. Το κοτόπουλο μας Το ωραίο. κοτόπουλο ψήθηκε, οι πατάτες έχουν ψηθεί, ανυπομονώ. Εσύ και ο Ρόκης είσαστε, ο Ναι. Ρόκης έσπασε η μύτη του. Να εδώ. Βάλε στο πιάτο, κανόνισε μερίδα. Βάλε. Να σου βάλω να φάεις ο Ναι, ξένο, όχι, πες τα να λόγια φάω, σου. να Αφού φάω. πες τα λόγια σου. Δεν πειράζει, να φάω. Μέσα σε μικρό, ξέρω. Σε μεγάλο. Ρε Ρόκι, Ο Ρόκης σε τρελάθηκε. κάμε λίγο υπομονή ρε, να φάμε. Έλα ρε Ρόκη, έλα. Έλα. Φίλες και φίλοι μου, ο Μιχάλης ετοιμάστηκε. Γεια σας φίλοι και φίλες. Φτιάξτε και εσείς αυτόν το υπέροχο φαγητό. Απολαύσετε το. Μιχάλης Θέλω να τα εμμύλα. πω, αλλά θέλω και να φάω. Να περιμένεις. Άρθω κι εγώ παρεούλα. Φτιάξτε το αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι υπέροχο φαγητό. Τώρα που έχει και ωραίο γουρουπίδι, Ναι, το έχει. απολαύστε το. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεό μας. Θερμές ευχές σε όλους. Υγεία σας. Είναι εύκολο εκτός του άλλου Μιχάλη, Αχα. διότι μπαίνει στο φούρνο, να το δεις 1-2 φορές, να το σκεπάσεις αν χρειαστεί. Ξεκινήσαμε ξεσκέπαστο στους 200 βαθμούς Κελσίου. Στην μισή ώρα το χαμήλωσες στους 180, πάλι ξεσκέπαστο. Στη μία ώρα το σκέπασες και
Στη 1:45 χαμήλωσε τη θερμοκρασία στους 150 ή 160. 150. 150, ξεσκέπασε τον πάλι και έδεσε η σάλτσα του και έγινε υπέροχο. Χωρίς να μας ξεροκαεί Βέβαια, με το αυτό. κουνουπίδι, το κρεμμύδι, οι πατατούλες, Και πιο υγιεινό, Μιχάλη μου. όλα υπέροχα. Ούτε να το τηγανίσεις, όλα μπαίνουν και Όλα εύκολα. υπέροχα, φίλοι. Άντε, Μιχάλη μου, Άντε. έρχομαι κι εγώ.